Σκουπίστε και σφουγγαρίστε με μία κίνηση. Πανίσχυρη σκούπα stick, σκουπάκι χειρός και σφουγγαρίστρα 3 σε 1. Kraftwagen γερμανικής τεχνολογίας. Με επαναφορτιζόμενη μπαταρία 22V. Επειδή το σπίτι λερώνει εύκολα, αλλά η ζωή σου είναι γεμάτη και θέλει σπίτι καθαρό στη στιγμή. Γι' αυτό, καλώδια και ταλαιπωρία τέλος. Η πανίσχυρη κυκλωνική τεχνολογία καθαρίζει στη στιγμή τα πατώματά σας, δάπεδα, αλλά και χαλιά. Η αποσπόμενη σφουγγαρίστρα ολοκληρώνει την καθαριότητα, σφουγγαρίζοντας την ώρα που σκουπίζετε. Και με μία κίνηση γίνεται σκουπάκι χειρός για να καθαρίζετε τα έπιπλά σας. Με 3 ταχύτητες λειτουργίας και ηλεκτρονικό πάνελ, αυτή η πανέμορφη και κομψή σκούπα stick θα γίνει ο καθημερινός σας σύμμαχος καθαριότητας. Τώρα δεν χρειάζεται να ξοδέψετε 500 ούτε καν 200 ευρώ. Kraftwagen γερμανικής τεχνολογίας. Αποκτήστε την ασύρματη σκούπα stick, σφουγγαρίστρα και σκουπάκι χειρός Από 150 ευρώ, τώρα μόνο 69,90. Λίγα κομμάτια. Προλάβετε. Τηλεφωνήστε τώρα στο 210 220 30 30. Γεμίστε το δοχείο με απορρυπαντικό και νερό, προσαρμόστε το πανάκι και κουμπώστε στο πέλμα. Τώρα καθαρίζετε και σφουγγαρίζετε με μία κίνηση. Κάντε την σκουπάκι χειρός για τα καθημερινά μικροατυχήματα και τις τρίχες των κατοικιδίων. Αδειάστε τον κάδο με μία κίνηση. Σας κάνουμε δώρο ένα δεύτερο φίλτρο HEPA και ένα δεύτερο πανάκι καθαρισμού. Και προσοχή! Η σκούπα φορτίζει με απλό καλώδιο κινητού για ακόμη μεγαλύτερη ευκολία. Επειδή ο ελεύθερος χρόνος δεν είναι πολυτέλεια, αλλά ανάγκη. Kraftwagen γερμανικής τεχνολογίας. Αποκτήστε την σκούπα που πάντα θέλατε, την ασύρματη σκούπα stick, σφουγγαρίστρα και σκουπάκι χειρός 3 σε 1 Από 150 ευρώ, τώρα μόνο 69,90. Λίγα κομμάτια. Προλάβετε. Τηλεφωνήστε τώρα στο 210 220 30 30.